Έχουμε εδώ σε μεγάλο πανηγύρι. Να κάνουμε να μαλώσουμε και να είναι τα παιδιά της. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Άρα γιατί είναι αυτό. Μια στιγμή να δοκιμάσω και αμέσως θα σας πω. Πρέπει να είναι κουραγιέζες, μαχτίνος και μαχτικά. Για στα χέρια σου κοίτα μου και του χρόνου θα ζητάω. Πώς είσαι έτσι, κάτσε λίγο να σε ζω. Να σε δίνω στα σου τώρα για να είσαι καθαρό. Όχι πια και μεταξύ μας, τι κατάσταση είναι αυτή. Ποια σταμάτα να μην σε κάνω μάλλον που είναι γνωστή. Αχ, τι όμορφα που βρωμάνε. Θα παγώσουν τα καημένα πουλιά και πλειώσω νερό.
Αλέγκρο, τα λουλούδια, τα γλυκά. Δεν μου λέτε, ποιος από όλους έκανε τέτοιο κακό? Μα καλά, μες στο κεφάλι δεν σας έμεινε μυαλό. Σιγά φίλοι, σιγά. Τα καλικαζόρια. Παραθύρια, πόρτες κλείστε, μην τυχόν και ξαναρθούν. Αυτά τα διαβολάκια κάνουν όλο το κακό. Και να έρθουν φέτος βρήκαν το δικό μας φυσικό. Άντε τώρα βοηθήστε να μαζέψουμε όλα αυτά. Και σε εσάς να ευχηθούμε με χαρά χρόνια πολλά. Αντώνη πίσω, Αντώνη πίσω.